καλώς ήρθατε σε κάνουμε την πιο βιντεοπλήση με Γιάννης και μαζί μου είναι η Ιωάννα. Γεια σου, παιδιά αγαπημένα. Σήμερα θα απαντήσουμε σε ερωτήσεις που μας στείλατε. Μας στείλατε. Κάποιες είπατε, ναι. Κάποιες σκεφτήκαμε. Πρώτη ερώτηση. Πες. Είστε φίλοι? Όχι, Όχι. είμαστε πρώτα ξαδέρφια. Είμαστε και κυρίως πνευματικά αδέρφια. Ναι, επειδή ο μπαμπάς μου έχει βαφτίσει την Ιωάννα. Επόμενη ερώτηση. Πόσα χρονών είσαστε? Πολλές φορές μας Είμαι ρωτήσατε. 10. Είμαι 10. Okay. Ωραία αυτό. Πάρα. Αλλά με περνάει για κάτι μήνες. Τον περνάω για 4 μήνες. κάπου εκεί. Έλα, πάρε. Ωραία. Όχι εδώ. Αυτό εδώ πέρα λέει ποιο είναι το χόμπι σας. Ποιο είναι το χόμπι Το σας? χόμπι μας. Εγώ παίζω ποδόσφαιρο στην Πάτρα, σε μια ακαδημία στην Πάτρα. Εμένα είναι να παίζω πιάνο ή να ζωγραφίζω. Αυτό. Α, ναι. Και μετά πάει Κυρίως το να παίζω Fortnite. Μπράβο, ρε Γιάννη. Λοιπόν, η δικιά μου λέω. Εντάξει, διαβάζω, φέρε μου. Ποιο είναι το αγαπημένο σας χρώμα? Κοιτάτε. Παρόλο που είμαι Παναθηναϊκός, το αγαπημένο μου χρώμα είναι το κόκκινο. Το αγαπημένο μου χρώμα είναι το μauve. Ωραία. Ωραία. Επόμενο. Πάρε. Ποιο είναι το αγαπημένο σας, η αγαπημένη σας σειρά? Αυτό. Αγαπημένη μας σειρά. Πες εσύ. Σειρά. Αλέξα και Κέιτ. Δεν το ξέρω. Εμένα από ελληνικά είναι η Μαρία η Άσχημη, το Παραπέντε. Αλέξα και Κέιτ Dolce δεν είναι Vita. τηλεοπτική σειρά στο Netflix. Μετράει και αυτό. Ναι, μόνο μετράει. Dolce Vita, δύο ξένοι, κλασικά. Η σειρά μου. Διαβάζω Σκύλος η γάτα. Really? Σκύλος ρε παιδιά, η γάτα. Το μόνο που μπορεί να κάνει αυτό. Ισχύει. Sorry. Πάρε. Λοιπόν. Εδώ. Ποιο είναι? Αυτή, περίμενε. Αυτή εδώ είναι, τι λέει, ποιο είναι το χόμπι, ίδια ερώτηση. Ναι, δεν θα Πες το εσύ. ξαναπούμε. Το είπαμε. Το ποιο είναι το χόμπι σου? Ναι, Είναι, ναι, πες εσύ. είναι, Ναι, πες. εγώ είπα. Την άλλη ερώτηση. Φέρε μου. Πάρε. Περίμενε. Να ψάξω γιατί οι περισσότερες είναι ίδιες, οκ. Όχι, την απαντήσαμε. Βρήκα. Ποια? Έχεις κοπέλα και άμα η Ιωάννα έχει αγόρι. Εγώ έχω χωρίσει με την κοπέλα μου. Όχι. Οκ. Φέρε μου. Μένουν λίγες ερωτήσεις. Ναι, Βασικά ναι, τώρα σκεφτόμαστε μόνοι μας ερωτήσεις, γιατί δεν μένουν άλλες. Δυστυχώς. Εντάξει. Να σκεφτώ να σε ρωτήσω μια ερώτηση. Περιμένετε. Όχι ρε, μας έχουν στείλει και στην άλλη εφαρμογή ρε. Στην άλλη... Περίμενε, φέρε. Τυχώς Παναγία μου, σωθήκα. Λοιπόν, καράτε ή box? Καράτε. Οξία. Ποδόσφαιρο... Κάτσε. Επειδή έχουμε δύο κινητά, ξέρετε. Το ένα είναι εδώ και το άλλο είναι το έχει ο Γιάννης. Ακόμα ψάχνεις εσύ? Okay. Να πω εγώ που βρήκα μια καλή. Τι τάξη πάτε? What? Πέμπτη. Να πω. Ναι. Εγώ. Πατατάκια με ρίγανη ή με αλάτι? Με αλάτι. Παλιά προτιμούσα με ρίγανη, τώρα με αλάτι. Εγώ με ρίγανη ρε. Το αλάτι απλώς μπορείς να φτιάξεις δικά σου και να βάλεις αλάτι. Με ρίγανη είναι πιο... Τώρα δεν μου αρέσει με ρίγανη γιατί μετά δεν νιώθω κάπως περίεργη την γεύση. Τέλος πάντων. Ωραία. Επόμενη έχω σκεφτεί. Έχω σκεφτεί λέει. Την είχα βρει από πριν. Έχω σκεφτεί. Την είχα βρει από πριν λέει και κάνει 500 ώρες έτσι. Ναι, όντως. Ωραία, να πω εγώ. Περίμενε. Τι μουσικό όργανο προτιμείτε? Κιθάρα ή πιάνο? Προτιμάτε? Τέλος πάντων. Αυτό δεν γράψει προτιμείτε. Συγγνώμη. Προτιμάτε. Κιθάρα. Πιάνο. Εσύ κάνεις κιθάρα? Έκανα. Ρε τα πέτυχε. Αυτός έκανε κιθάρα και εγώ έκανα πιάνο. Αδελφές ψυχές. Ωραία. Να πω. Εσύ κάνεις 500 ώρες να πω. Έχω κι άλλη. Ποιο YouTuber προτιμάτε? Μάνα it's J. Όχι γενικά.
πω. Παλιά όταν ήμουν λίγο πιο μικρός έβλεπα Φέο Στόλη. Τώρα βλέπω Μάνο, αλλά κάνει πολύ καιρό να βγάλει βίντεο. Οπότε... Τζαβού που βγάζει με FIFA. Βασικά Headlord. Εγώ ακούσα, δεν βλέπω. Άμα πολύ δεις αυτό το βίντεο Headlord, βάρω να subscribe. Εγώ δεν βλέπω πολύ YouTube, αλλά άμα τύχει και βλέπω, θα δω η Ντάτη Λίλη, η Πέρσα, σοκαρίζεται, ή πώς το λένε, η Μαριάννα, GRLFT, η Τσέντε, η Γιαννακόπουλο. ναι εντάξει, έχεις πει όλους, Πέντε θα έβλεπα. Λίγοι μωρέ 5. Ουρινιό μελίσι. Ωραία. Τελευταία ερώτηση. Τελευταία ερώτηση. Πες την εσύ. Με έχει φορτώσει σήμερα, παιδιά, στις ερωτήσεις. Περίμενε, τελευταία ερώτηση. Να πάω κάτω-κάτω να είμαι πιο smooth. Περιμένετε. Μας έχει βάλει εδώ πέρα τέτοιο. Πώς το λένε. Μπλόκαρ το μυαλό. Τέλος πάντων. Διαβάζω την τελευταία, οκ. Λοιπόν. Φάντα με ανθρακηχό ή χωρίς. Χωρίς ρε, μου καίει το λαιμό. Μου καίει το κεφάλι. Δεν έχω πρόβλημα με το ανθρακηχό, αλλά νιώθω μια περίεργη γεύση και μια ξυνήλα. Δεν νιώθω γεύση όταν πίνω ανθρακηχό. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Παρέστε να like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!